χθες θα ψήσουμε κάνα 2 λεπτά και κάνα τέτοιο, τι άλλο. Ξέρω εγώ. Σε βλέπω. Πω, τρως ολόκληρο καραβιλί. Πάτω. Ούμπο. Τι τρως, ρε. Μάκι. Τι τρως. Όπως έγινε η δουλειά του Μάκη μια άλλη μέρα. Ήταν χώρες, είχε ένα καραβέλι ψωμί και κάθονταν στην άκρη. Βεγγόνι, κοίτα να δεις λίγο και το τρώει. Ναι. Και έλεγε, να φάω την μπουκα μου πρώτα και μετά. Ποια μπουκα μου, και ένα καραβέλι ολόκληρο. Τι κάνεις. Έκοψε ψωμί, πονηρούλη, Το κόψες με τα δοτάκια. Το κόψες, πονηρούλη. Το κόψες. Γι' αυτό κάνεις έτσι, Κάνε μάμ τώρα, άστο. Κάνε μάμ το ψωμάκι σου. Πάει κι εγώ λίγο. Και εσύ μπορείς να φας μόνος σου. Τι θα φας βαγκόν. Τι πήρες τώρα? Πήρα μέσα εδώ το δουλειάρι. Πάρε την μπλούζα μου και φεύγω. Γεια σου. Γεια. Γεια. Γεια σου. Μέχρι θα το φας όλο αυτό. Γεια και παιδιά. Καλά. Το κανονίζουμε. Άμα θέλετε, ξέρω εγώ, επειδή το πρωί που θα είμαστε εμείς εδώ, μπορεί να είμαστε και οι δύο, άμα θέλετε φιλολόγους και να φτιάξουμε τίποτα. Καλά, θα μιλήσω και με τη Ρίτσα να σας πω. Δεν ξέρω. Αλλά άμα συμμαζευτείτε, γιατί δεν ξέρω να φτιάξουμε μετά. Ναι. Φύγανε.